Σήμερα στο κανάλι της Mobile Technology δεν θα δούμε ένα ακόμα μηχανάκι για σκανάρισμα, θα δούμε τι σημαίνει στην πράξη να έχεις στα χέρια σου εργαλεία που αντέχουν, δουλεύουν χωρίς διακοπές και τελικά κάνουν τη ζωή και του εργαζόμενου και της επιχείρησης πιο εύκολη. Μιλάω για το καινούριο CT32, της Honeywell φυσικά, και το CT37. Δύο μοντέλα της ίδιας οικογένειας, με το CT32 να είναι το πιο καθαρό εργαλείο αποθήκης και το CT37 να φέρνει κάποιες πιο premium πινελιές για retail περιβάλλοντα. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, δεν σε άφησα πάλι μέσα στο στούντιο. Εδώ ο African Boxer μαζί στο κανάλι της Mobile Technology. Ήρθαμε εδώ στα κεντρικά της Simos Food Group για να δούμε στην πράξη που εξυπηρετεί το καθένα. Και πόσο μάλλον το CT32 που είναι η νέα προσθήκη. Εδώ μην ξεχάσω να αναφέρω φυσικά ότι η Mobile Technology είναι επίσημος συνεργάτης και αντιπρόσωπος της Honeywell στην Ελλάδα και εκπροσωπεί λύσεις που συνδυάζουν hardware, λογισμικό και υποστήριξη για επιχειρήσεις. Ουσιαστικά είναι ο κρίκος που φέρνει την τεχνολογία των mobile computers της Honeywell από τα διεθνή εργοστάσια κατευθείαν στην ελληνική αγορά, με πλήρη κάλυψη σε υποστήριξη αλλά και υπηρεσίες. Το CT32 το πιάνει στο χέρι και καταλαβαίνεις αμέσως ότι είναι φτιαγμένο για πολύ ωρη χρήση και δεν μένει κάτι άλλο παρά να στο δείξω στην πράξη. Πάμε. Και όπως σου έλεγα, στην πράξη θα τα δούμε σήμερα. Είναι ελαφρύ, περίπου 269 γραμμάρια, λεπτό στα 13,9 χιλιοστά όπως βλέπεις και με οθόνη 6 inch Full HD. Δεν μιλάμε για ένα τούβλο που κουράζει την ώρα της εργασίας σου. Είναι εργονομικό πάρα πολύ, όπως βλέπεις και στα πλάνα τα πολύ ωραία που σου περνάω. Βολεύει στο ένα χέρι, χωράει ακόμα και στην τσέπη σου, όπως βλέπεις. Και αν είσαι από αυτούς που κάποιες φορές μπορεί να το βάλεις κολότσεπη και να φύγει, δεν έχεις κανένα φόβο γι' αυτό. Οπότε καταλαβαίνεις ότι είναι πιστοποιημένο για πτώσεις από 1,5 μέτρο χωρίς προστατευτικό boot και από 1,8 μέτρα με boot. Συν 1000 αναποδογυρίσματα, τα tumbles τα λεγόμενα, στο μισό μέτρο. Με IP65 και IP68 αντοχή σε σκόνη και νερό, είναι φτιαγμένο να επιβιώνει σε σκληρά περιβάλλοντα. Για επιχειρήσεις αυτό σημαίνει λιγότερα downtime από σπασμένες συσκευές και μικρότερο κόστος στην ουσία αντικατάστασης. Εδώ κερδίζει ξεκάθαρα σε πρακτικότητα το CT32. Και επειδή μιλάμε για αποθήκες που μπορεί να φτάνουν από κλιματιζόμενους χώρους μέχρι καταψύξεις, το CT32 έχει εύρος λειτουργίας από -20 μέχρι 50 βαθμούς Κελσίου. Δεν είναι μικρό πράγμα όταν ο εργαζόμενος πρέπει να μπαίνει και να βγαίνει σε θαλάμους ψήξης. Το CT37 από την άλλη φτάνει επίσης στους 50 βαθμούς, αλλά ξεκινά από τους -10. Οπότε για cold chain logistics το CT32 είναι πιο safe χαρτί. Στα δίκτυα τώρα το CT32 έρχεται με Wi-Fi 6E με υποστήριξη 2x2 MIMO και dual band συνεχόμενο, που σημαίνει καλύτερη σταθερότητα σε περιβάλλοντα με πολλά access point, ας πούμε. Όπως εδώ, μπορεί να έχει από κολόνα σε κολόνα access point και δεν χρειάζεται στην ουσία να νοιάζεσαι για το σήμα σου μέσα στην αποθήκη. Υποστηρίζει fast roaming με 802.11r και Cisco CCK-M. Οπότε όταν αλλάζεις access point μέσα στην αποθήκη, δεν παγώνουν οι εφαρμογές, συνεχίζει να δουλεύει απροβλημάτιστα. Και δεν χρειάζεται να το αναφέρω, υποστηρίζει και 5G φυσικά για εξωτερικούς χώρους. Αυλές, μεγάλα logistic, garage, ας πούμε, για παράδειγμα, εκεί που πας να κάνεις την απογραφή σου το βραδάκι αν είσαι security κτλ. Το CT37 έχει την ίδια υποστήριξη, αλλά η διαφορά είναι ότι έχει βγει για πιο premium και για πιο private 5G δίκτυα που παίζουν σε retail περιβάλλοντα. Αν η επιχείρηση θέλει private CBRS δίκτυα, το CT37 δεν είναι καλύτερα. Και όπως είδες, στο κομμάτι της άρρωσης και τα δύο μοιράζονται flex range με πράσινη τελεία. Πρόσεξε, το έχουμε πει και σε άλλα επεισόδια αυτό. Αν είσαι αδιάβαστος, πρέπει να πας στα προηγούμενα για να το δεις. Αλλά για να σου το ξαναθυμίσω, στην πράξη αυτό σημαίνει ότι ο εργαζόμενος μπορεί να σκανάρει από πολύ κοντά μέχρι και, πρόσεξε, 11 μέτρα μακριά. Και η πράσινη τελεία φαίνεται ακόμα και σε έντονο φως. Αυτό κόβει τα περιττά βήματα, μειώνει τα λάθη, ουσιαστικά λιγότερος χαμένος χρόνος για προσωπικό. Περισσότερα task και ολοκληρωμένα στην ώρα τους. Άρα τι έχεις? Καλύτερη απόδοση στην επιχείρησή σου. Και πάμε τώρα κάτω από το καπό. Το CT32 έχει το Qualcomm 4490 με 8 πυρήνες στα 2,4 GHz και βγαίνει σε δύο εκδόσεις με 6 και 8 GB RAM και 128 GB αποθηκευτικό χώρο. Αυτό είναι αρκετό για WMS, ERP, φωνητικό picking, εφαρμογές, team messaging, όλα όσα χρειάζεται ένας σύγχρονος logistic χώρος. Το CT37 πάει ένα βήμα πιο πάνω με DDR5 μνήμη και UFS 3,1 αποθήκευση. Τι θα μου πεις, τι είναι αυτό πρακτικά, African Boxer? Καλύτερη ταχύτητα στον εσωτερικό τους δίσκο, ούτως ώστε όλες οι εφαρμογές και όλες οι εντολές που τρέχεις εσύ από το σκανάρισμα μέχρι να στείλεις τα πράγματα μέσω του ERP σου στο διαχειριστικό σου σύστημα πιο γρήγορα. Αυτό πρακτικά που είναι εφαρμόσιμο σε retail σημεία. Οπότε σημειώστε το αυτό. Τώρα πάμε σε κάτι που σε καίει εσένα το σύγχρονο επιχειρηματία, εσένα τον εργαζόμενο κτλ. Η μπαταρία.
Στο CT32 έχει 4.500 mAh και βγάζει 12+ ώρες χρήσης. Φορτίζει πλήρως σε 3,5 ώρες και είναι αφαιρούμενη. Στην πράξη, μια επιχείρηση έχει 2 μπαταρίες ανά συσκευή ή 4 μπαταρίες με 2 συσκευές. Και έτσι τελειώνει το θέμα για την πρακτικότητα των βαρδιών. Στο CT37 όμως υπάρχει το ατού του hot swap. Αλλάζεις μπαταρία χωρίς να σβήσεις συσκευή. Ψιλοκατέλαβες. Και με extended pack φτάνεις στα 5.550 mAh. Για ένα κατάστημα που δεν θέλει ούτε δευτερόλεπτο downtime, το hot swap είναι όχι όπλο, υπερόπλο. Στην αποθήκη όμως, με σωστό rotation, το CT32 καλύπτει τη βάρδια και με το παραπάνω. Σε κύκλο ζωής και ασφάλεια και τα δύο βασίζονται στο Mobility Edge. Android 14 σήμερα με αναβάθμιση μέχρι και το 18, όπως μας λέει και η ίδια η Honeywell. Συν τακτικά security patches. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα αναγκαστείς να αλλάξεις στόλο και όλες τις συσκευές σε 2 χρόνια επειδή δεν βγαίνουν τα updates. Το CT32 είναι secure by design, by default και by deployment. Το CT37 έχει και secure element για προστασία ευαίσθητων δεδομένων, κάτι που κολλάει περισσότερο σε περιβάλλοντα με πληρωμές ή με αυξημένο ρίσκο data breach. Ένα ακόμα πρακτικό σημείο είναι η υποστήριξη NFC και contactless πληρωμών. Στην πράξη, αυτό κόβει ανάγκη για δεύτερη συσκευή. Στην αποθήκη, NFC μπορεί να χρησιμοποιηθεί για ταυτοποίηση εργαζομένων ή πρόσβαση σε χώρους στο retail για contactless. Ένα device για πολλές χρήσεις στην ουσία. Και φυσικά δεν μένουμε στο ίδιο τερματικό. Το οικοσύστημα έχει αξεσουάρ με μεγάλο εύρος επιλογών. Όπως για παράδειγμα, Universal Dock που δουλεύει με διαφορετικά μοντέλα της Honeywell, scan handless, RFID handless για cycle counting, straps, headset, τα πάντα. Αυτό σημαίνει ότι μια επιχείρηση δεν χρειάζεται κάθε φορά που βγάζει νέο μοντέλο να πετάει όλα της στα περιφερειακά, γιατί η Honeywell έχει προνοήσει και είναι συνεχόμενο. Έχει continuity σε αυτά που βγάζει όσον αφορά τα αξεσουάρ της. Και μιας που μιλάμε για continuity, μαζί μας θα έχουμε σήμερα το Σταύρο Τζουβελή από τη Mobile Technology, όπου ο τίτλος, που δυσκολεύτηκα να το μάθω, είναι Solution Architect. Έλα, Σταύρο μου εδώ, να μας πεις τα πράγματα. Γεια σας, τι κάνετε? Γεια σου, Γιάννη. Πώς είσαι? Καλά, εσύ? Χαίρομαι που σε γνωρίζω και μπροστά από την κάμερα. Και εγώ. Θέλω να μου πεις λίγα πράγματα για σένα, καταρχήν, και τι κάνει η Mobile Technology μες στο χώρο. Εγώ είμαι Solution Architect στη Mobile Technology. Είμαι παραπάνω από 20 χρόνια στην εταιρεία. Σχεδόν όσα χρόνια υπάρχει και η εταιρεία. Πολλά χρόνια. Γενικά στην εταιρεία έχουμε σχέσεις ζωής, όλοι οι εργαζόμενοι με την Mobile Technology. Βρισκόμαστε στο χώρο του retail και των logistics όλα τα χρόνια που λειτουργούμε. Ουσιαστικά είναι το περιβάλλον μέσα στο οποίο κινούμαστε καθημερινά και προσπαθούμε να δώσουμε λύσεις σε προβλήματα που μας έρχονται από τους πελάτες μας. Άρα, τα προϊόντα που προτείνουμε εμείς είναι προϊόντα τα οποία έρχονται κατόπιν αναγκών δικών τους. Δηλαδή, μας περιγράφουν τη λειτουργία τους, βρισκόμαστε μέσα στο χώρο τους πάρα πολλά χρόνια και αυτά τα προβλήματα τα οποία μας περιγράφουν ή οι διαδικασίες που θέλουν να εξυπηρετήσουν είναι και αυτά τα οποία μας κάνουν drive σχετικά με τα προϊόντα τα οποία θα προτείνουμε και τις λύσεις εμείς στους πελάτες μας. Με έφαγε, παιδιά. Εδώ, κάμερα σε μένα, με έχει φάει. Με έφαγε. Με έφαγε. Ο άνθρωπος δεν μιλάει ακατάπαυστα. Εγώ θα σταθώ σε αυτό που μου είπες πριν, στο ότι κοιτάμε τις ανάγκες των πελατών μας. Σωστά. Τι ανάγκες πελατών είδατε και εσείς σαν Mobile Technology στην ελληνική αγορά και κατά κάποιο τρόπο μπορεί να το πάτε στη Honeywell και να γυρίσει η Honeywell να έβγαλε το CT37 και το CT32. Όπως ανέλυσες, Γιάννη, και νωρίτερα στο βίντεο, το CT32 και το CT37, ειδικά το ολοκένουργιο CT32, είναι μια συσκευή η οποία υποστηρίζει εκδόσεις Android μέχρι και 18, είναι ελαφρύ, είναι ανθεκτικό, έχει IP rating, το οποίο σημαίνει ότι το κάνει να δουλεύει και σε εξωτερικό περιβάλλον αλλά και σε εσωτερικό περιβάλλον, σε χαμηλές θερμοκρασίες, έχει μπαταρία η οποία διαρκεί πάρα πολλές ώρες. 12,5 ώρες λέει η Honeywell συγκεκριμένα. Σωστά. Ουσιαστικά πάνω από μία βάρδια. Δηλαδή υποστηρίζει πλέον της μίας βάρδιας λειτουργία. Επίσης, το σκάνερ του υποστηρίζει το διάβασμα barcode μέχρι πλέον των 10 μέτρων. 11 μέτρα μας λέει και το laser λέει φαίνεται ακόμα και σε έντονο φως. Εμένα αυτό μου κάνει εντύπωση. Πολύ σωστά. Και αυτό που είδα και εδώ στην αποθήκη. Και συγγνώμη που σε διακόπτω, απλά τα είδα και μου έκαναν εντύπωση γι' αυτό. Σωστό, γιατί έχει ένα aimer το οποίο είναι αδύνατο ο χρήστης να μην το δει. Ωραία όλα αυτά. Αλλά θέλω να μου πεις, ρε παιδάκι μου, γιατί θα μας το πούνε στα σχόλια στο YouTube, σίγουρα εδώ στο κανάλι της Mobile Technology, για ποιον είναι, για ποια επιχείρηση ή για ποιον εργαζόμενο, ας πούμε, κατά γενικό κανόνα. Δεν θέλω συγκεκριμένα dedicated. Για ποιον εργαζόμενο είναι, για ποια επιχείρηση είναι το CT32 και το CT37. Ένα βασικό ζητούμενο από τις εταιρείες σήμερα είναι η ομοιογένεια του εξοπλισμού που χρησιμοποιούν. Επομένως, είτε διαχειρίζεστε αποθήκη, είτε παραδίδετε προϊόντα, είτε εξυπηρετείτε πελάτες στο κατάστημα, το CT32 δίνει στις ομάδες σας τη δύναμη να δουλεύουν πιο γρήγορα, πιο έξυπνα και με απόλυτη ασφάλεια.
ασφάλεια. Οι πληροφορίες που μας έδωσε ήταν πάρα πολύ περιεκτικές και πολύ σημαντικές, θα έλεγα, για το CT32 και το CT37 από τη Honeywell. Σταύρος Τζούβελης, Solution Architect από τη Mobile Technology. Το πάω σωστά αυτή τη φορά μετά από τις 5 φορές γύρισμα που κάναμε. Και θα τα πούμε στο επόμενο, θεωρώ. Εννοείται. Έρχεται. Πολύ σύντομα. Συντονιστείτε, εγγραφή στο κανάλι, Συντονιστείτε. Γιατί τελικά αυτό που έχει σημασία είναι να δώσει στον κάθε εργαζόμενο το σωστό εργαλείο. Ο αποθηκάριος θέλει CT32. Ο υπεύθυνος βιτρίνας μπορεί να εκτιμήσει και το CT37 και η επιχείρηση κερδίζει από μικρά downtime, καλύτερη ασφάλεια, λιγότερα λάθη και μεγαλύτερη διάρκεια ζωής του στόλου. Αυτό μεταφράζεται σε λιγότερα κόστη και περισσότερη παραγωγικότητα. Μείνετε συντονισμένοι, έρχονται κι άλλα εδώ στο κανάλι της Mobile Technology. Με μία ανάσα τα πάλα, είμαι ο Freak Unboxer. Γεια και χαρά!